Σπάνια η ιστορία ενός τόπου έχει συνδεθεί τόσο στενά με ένα αγροτικό προϊόν όσο η Ηλία και η ευρύτερη νοτιοδυτική Πελοπόννησος με τη σταφίδα. Η σταφίδα ήταν το μοναδικό προϊόν που δημιούργησε στην Ελλάδα μια εμπορική αστική τάξη με εύρος, με συνέχεια και με σπουδαίες επιπτώσεις πάνω στο σύνολο της οικονομικής και κοινωνικής ζωής της χώρας. Η καλλιέργειά της μέχρι την απελευθέρωση το 1830 ήταν σχετικά περιορισμένη. Ωστόσο, τα πρώτα χρόνια της ίδρυσης του νεοελληνικού κράτους άρχισε να παίρνει εντυπωσιακές διαστάσεις. Την ώρα που ο Κάρολος Ντίκενς αποθέωνε στις χριστουγεννιάτικες ιστορίες του τη σταφίδα, απαραίτητη στο τραπέζι των Ολδρέζικων οικογενειών, πλοία γεμάτα σταφίδα έφευγαν από το λιμάνι του Κατακόλου και τα άλλα λιμάνια της Πελοποννήσου με προορισμό τις μεγάλες αγορές του εξωτερικού. Η ζήτηση του προϊόντος στην ευρωπαϊκή αγορά και κυρίως στην αγγλική αυξήθηκε κατακόρυφα, γεγονός που οδήγησε τα επόμενα χρόνια σε πολλαπλασιασμό των εκτάσεων καλλιέργειας και της σταφιδοπαραγωγής. Έτσι, προς το τέλος του 19ου αιώνα, η σταφίδα είχε γίνει το κυριότερο εξαγωγικό προϊόν του ελληνικού βασιλείου, οδηγώντας την Ηλία και τις γειτονικές περιοχές ουσιαστικά σε μονοκαλλιέργεια. Μέχρι το πρώτο μισό του 20ου αιώνα, η σταφίδα εξακολουθούσε να κατέχει εξέχουσα θέση στις αγροτικές και εμπορικές διαδικασίες της περιοχής μας. Όμως η καλλιέργεια και επίπονη ήταν και μεγάλο ρίσκο είχε και ασταθή απόδοση, καθώς παρέμενε άμεσα εξαρτημένη από τις συνθήκες της διεθνούς αγοράς, την υπερπαραγωγή αλλά και τον καιρό. Πολλές καλλιεργητικές φροντίδες απαιτούνται μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο στάδιο της παραγωγής. Παραδοσιακά, ο καλλιεργητής ξεκινούσε το Φλεβάρι με το καθάρισμα του κλίματος από τις αδύνατες βέργες και το Μάρτι συνέχιζε με το κλάδεμα, αφήνοντας στην κάθε βέργα 2-3 μάτια. Την ίδια εποχή γίνονταν το ξελάκωμα, το σκάψιμο και το σκάλισμα του χωραφιού. Το χώμα εριζόταν, τα χόρτα έφευγαν και το έδαφος γινόταν πιο έφορο. Με τη βλάστηση των νέων φύλων ξεκινούσε και το ράντισμα με χαλκό και ασβέστη κάθε 10-12 μέρες μέχρι να ρογιάσει το σταφύλι. Ένας τρόπος να απαλλαχθεί το αμπέλι από κάποιες ασθένειες ήταν τα θιαφίσματα, που ξεκινούσαν μετά το πρώτο ράντισμα, το πρωί με τη δροσιά.
Για να δέσουν πιο καλά οι ρόγες και να αυξηθεί η παραγωγή, χαράκωναν με τη φαλτσέτα περιμετρικά τον κορμό του κλίματος, αφαιρώντας ένα τμήμα του φλοιού, μισό εκατοστό περίπου. Στις αρχές Αυγούστου, τα αλόνια προετοιμάζονταν, ξαρίζονταν από τα χόρτα και χρίζονταν με κοκκινόχωμα ή γλίνα. Όταν ορίμαζαν τα σταφύλια, ξεκινούσε ο τρίγος. Τα σταφύλια γέμιζαν τα κοφίνια και μεταφέρονταν στα αλόνια για άπλωμα. Εκεί γινόταν και η πρώτη διαλογή, ξεχωρίζοντας τα σάπια και τα χοντρόρογα. Η σταφίδα έμενε απλωμένη για 10-12 μέρες για να ψηθεί από τη μία πλευρά και στη συνέχεια γυριζόταν από την άλλη με το γράβαλο. Τα ξερά πια σταφύλια τρίβονταν επάνω στο αλόνι με το γράβαλο και το τσίπουρο ξεχώριζε από τον καρπό. Με το λίχνισμα και αργότερα με το μακινάρισμα ξεχώριζε το κότσαλο και οι κούφιες ρόγες από τους καλές. Η σταφίδα ήταν πια έτοιμη να παραδοθεί στις αποθήκες του Ασό και ο παραγωγός να ανταμοιφθεί για τους σκόπους μιας ολόκληρης χρονιάς. Στις μέρες μας, η καλλιέργεια της σταφίδας έχει χάσει την παλιά της θέση στην οικονομική και κοινωνική ζωή του τόπου. Η δυνατότητα όμως για ένα ανταγωνιστικό εξαγώγημο προϊόν παραμένει.
αρκεί να εξυγχρονιστεί ο τρόπος καλλιέργειας και να βελτιωθεί ακόμη περισσότερο η ποιότητα του προϊόντος.